Καλημέρα σας. Τι σημαίνει να έχεις άραγε ένα συνεργάτη που σε καταλαβαίνει? Στην Atradius, το account management δεν είναι απλώς μια υπηρεσία. Είναι η γέφυρα που συνδέει την ασφάλεια της επιχείρησής σας με την ανάπτυξη. Η ασφάλιση πιστώσεων είναι το εργαλείο που θα σας προστατέψει όταν εμφανιστούν οι πραγματικοί κίνδυνοι που απειλούν τη βιωσιμότητα της επιχείρησής σας. Καθυστερήσεις πληρωμών, πτωχεύσεις οφειλετών που ήταν φαινομενικά παντοδύναμοι, το όλο πιο επίκαιρο πολιτικό ρίσκο, ακόμα και η ανάγκη για φθηνή χρηματοδότηση. Στην Atradius, ο ρόλος του account manager είναι κάτι παραπάνω από τη διαχείριση των προαναφερθέντων κινδύνων. Το μοντέλο μας είναι βασισμένο στην οικειότητα και την εμπιστοσύνη. Σας καθοδηγούμε, σας συμβουλεύουμε, σας προτείνουμε λύσεις. Είμαστε εκεί για να σας δώσουμε την ασφάλεια να κάνετε αυτό που γνωρίζετε καλύτερα. Να αναπτύσσετε την επιχείρησή σας. Ενώ εμείς θα κάνουμε αυτό στο οποίο ειδικευόμαστε. Την αποζημίωση, την πληροφόρηση, την νομική διεκδίκηση. Και γιατί να μας εμπιστευτείτε? Γιατί έχουμε αποδείξει ποιοι είμαστε. Είμαστε ο market leader στην ασφάλιση πιστώσεων στην Ελλάδα και αποτελούμαστε από μια ομάδα με βαθιά εμπειρία και γνώση. Εργαζόμαστε για μια εταιρεία που είναι A-rated από τη Moody's και έχει ιστορία πάνω από 100 χρόνια. Στην Ελλάδα δε είμαστε κοντά σας πάνω από 25 χρόνια. Και το πιο δυνατό στοιχείο μας, άνω του 95% των πελατών μας ανανεώνει μαζί μας κάθε χρόνο. Αυτό δεν είναι απλώς ένα ποσοστό. Είναι απόδειξη εμπιστοσύνης. Σε έναν κόσμο που αλλάζει συνεχώς και σε μια Ελλάδα που έχει περάσει τόσες προκλήσεις, η Atradius δεν είναι απλά ένας πάροχος ασφάλισης πιστώσεων. Είναι ο συνεργάτης που θα σταθεί δίπλα σας ό,τι και αν φέρει το αύριο, γιατί μαζί μπορούμε να κάνουμε το ρίσκο ευκαιρία.